Ένας άλλος ταχυθερμαντήρας της Thermitron είναι αυτός που βλέπετε, ο τύπος Apollon 7S, ο οποίος μπορεί να τοποθετηθεί κάτω από τον ντουλάπι ή τον νεροχύτη σας και να δώσει σε 2-3 σημεία ζεστό νερό. Ανοίγοντας την βρύση, ξεκινάει και η λειτουργία του αυτόματα. Σε 8 δευτερόλεπτα ζεσταίνει το νερό και δεν χρειάζεται να περιμένουμε. Κλείνοντας τη βρύση, κλείνει αυτόματα μόνον του.